ωραίο θα δούμε σήμερα. Τι τσαχπινιές ωραίες λέτε να έχουμε ετοιμάσει σήμερα. Πολύ ωραία πράγματα. Να μιλήσω για την τσάντα ή να μιλήσω για το πλεχτό που θέλω και ανυπομονώ να σας το δείξω. Τι από τα δύο να μιλήσω δεν ξέρω. Λοιπόν, αυτό που θέλω να δούμε σήμερα και δεν ήξερα σε ποια τσάντα να το βάλω, είναι πώς πλέκουμε αυτό το οβάλ κομμάτι και μάλιστα γίνεται και καπάκι. Και λέω μετά, γιατί να κάνω τσάντα με καπάκι πλεχτό, γιατί δεν κάνω μια ομορφιά αυτή εδώ πέρα, τον περιμετρικό πάτο, την όμορφη μου θυμίζει ελληνικά νησιά, λίγο μπόχο στυλ, λίγο δεν ξέρω και τι όνομα να της δώσω, λίγο γκρέκα σκεφτήκαμε να της δώσουμε, λίγο Ελλάδα, λίγο έτσι από τα χρώματα, από τη φουντίτσα, από το φερμουάρ που έχει επάνω, αυτό. Είναι λοιπόν ο περιμετρικός πάτος που πλέκεται με πάρα πολλούς τρόπους. Εδώ εγώ αποφάσισα να σας το κάνω με το οβάλ πλεκτό, που μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε σε πάρα πολλά πλεχτά και καπάκια πλεχτά. Ο περιμετρικός πάτος λοιπόν είναι σε πολλά χρώματα και υπάρχει σε πολλά μεγέθη. Μπορεί να πλεχτεί ή όπως το κάναμε εμείς οβάλ, μπορεί να πλεχτεί στρογγυλά, μπορεί όμως και μια τσάντα που είναι παραλληλόγραμμη, τετράγωνη. Εσείς αποφασίζετε. Τα μεγέθη αυτή τη στιγμή είναι 2 ή 3. Είναι το μεσαίο, το medium που έχουμε εδώ και υπάρχει και ένα μεγαλύτερο. Άρα είναι πάτος και πλαϊνά, εσείς πλέκετε 2 κομμάτια και πραγματικά γίνονται οι πιο ωραίες τσάντες, οι πιο ωραίες τσαντάρες και είναι σε κάτι χρώματα. Δείτε και τα link από κάτω που σας έχω. Θα τρελαθείτε με τις χρωματάρες που έχουν τα περιμετρικά. Έχουν πάνω, αν δείτε, τα δερμάτινα μπουκονάκια αυτά που μπορείτε εσείς από εκεί να κρεμάσετε. Χερούλι, αλυσίδα, να είναι ώμου, να είναι χιαστή, να είναι ρυθμιζόμενο, να είναι ημάντας. Ό,τι τραβάει η όρεξή σας, από το εργαστήριο της Handybrand το έχουμε φτιαγμένο. Λοιπόν, αυτή η τσάντα είναι τώρα 22 εκατοστά ύψος, αφού μιλάμε για την γκρέκα μας την ωραία. Γκρέκα θα την πω τελικά. Λοιπόν, 22 εκατοστά ύψος και το φάρδος εδώ φτάνει 26 εκατοστά. Ακριβώς γιατί είναι οβάλ. Θα δούμε και πώς φτιάχνουμε και αυτή την ωραία φουντίτσα. Πάμε λοιπόν να δούμε τα υλικά, να δούμε ποιο νήμα ωραίο χρησιμοποιήσαμε και πάμε βήμα-βήμα να δούμε μια ομορφιά σήμερα διαφορετική από τις άλλες, εντελώς. Λοιπόν, καταρχήν, έχουμε βάλει ένα φερμουάρ το 25 με γλωσσάκια που φτάνει μέχρι 30 τσάντα. Υπάρχει και σε μεγαλύτερα μεγέθη, βρείτε τα μέσα στο e-shop μας. Ένα περιμετρικό πάτο medium, έτσι τον ονομάζουμε μέσα, που είναι 62-64 εκατοστά όλο το μήκος του, μαζί με το πάτο και πλαϊνά. Εδώ. Ένα χεράκι ρυθμιζόμενο που γίνεται δηλαδή από χιαστή μέχρι 70. Έχουμε χρησιμοποιήσει το νήμα καρδούλα της Handybrand, αυτό το multicolor pastel, ροζ, λιλά, γκρι. Δεν ξέρω πώς να τα πω, έχουμε μπερδευτεί και τι ονόματα να τους βάλουμε. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι νούμερο 3,5 της Handybrand για τις τρυπούλες του περιμετρικού πάτου. Εδώ θα χρειαστείτε ένα βελονάκι μεγαλύτερο γενικά για το πλεχτό που θα κάνουμε, 4,5 ή 5. Η τσάντα έχει πλεχτεί με 5. Εγώ θα το κάνω με 4,5. Κάτι μου κολλάει καλύτερα. Θα το δούμε μαζί το αποτέλεσμα, αν τελικά είναι καλύτερο όμως. Μία μεζουρίτσα. Θα χρησιμοποιήσουμε εδώ το αυτοκόλλητο σκληρητικό της Handybrand, εσωτερικά για το κάθε κομμάτι. Πάμε σε άλλα δεδομένα τώρα. Εννοείται μια φόδρα που δεν ξέρω να επιλέξω. Μονόχρωμη, δίχρωμη, θα αποφασίσουμε μαζί στο τέλος. Λοιπόν, τα αφήνουμε τα υλικά στην άκρη και πάμε να ξεκινήσουμε αυτή την ομορφιά που πραγματικά θα χαρώ να τη δω. Σε καπάκι, στην τσαντάρα την γκρέκα, σε οβάλ τσάντα μόνη της πλεχτή, εσείς θα αποφασίσετε. Πριν πάω στο πλεχτό όμως, να σας πω κάτι, θα πάρω πρώτα τον ωραίο το περιμετρικό πάτο και σας το προτείνω και εσάς. Να ολοκληρώσετε πρώτα τα γαϊτανάκια, τα άριχτα στον πάτο. Και ο λόγος είναι για να έχετε τα μετρήματα σωστά και για να σας μείνει μνήμα, κορίτσι, γιατί εδώ το νήμα το κόβουμε, που σημαίνει να χρησιμοποιήσετε μετά το κουβαράκι για το υπόλοιπο πλεχτό σας. Λοιπόν, νούμερο 3,5 ή το 3 ή όποιο σας βολεύει. Ξεκινάμε από ένα σημείο, είδατε εδώ ξεκίνησα κάπου στη μέση, πήγα περιμετρικά και πάμε τώρα να το ολοκληρώσουμε μαζί για να το δείτε. Θα κόψουμε, βάζουμε 2 άρεχτα σε κάθε τρυπούλα βάσης. Και στις γωνίες το ίδιο, δεν χρειάζεται κάτι διαφορετικό με αυτό το νήμα. Ο τσιλές της Handybrand, η καρδούλα, γενικά πλέκεται με 4-4,5. Όπως σας είπα εδώ, μπορούμε να φτάσουμε και 5, γιατί το πλεχτό δείχνει πιο ωραίο και πιο ανάγλυφο αυτό που θα φτιάξουμε σε λίγο. Λοιπόν, μπαίνουμε εδώ πρέπει να κάνουμε άλλο ένα, βλέπετε, έχω ξεκινήσει με ένα. Φτιάχνω εδώ άλλο ένα. Μπαίνω εδώ.
Κλείνω με ένα βουδό, ωραίο. Τραβάω το νήμα μου, το ψαλιδάκι μου. Όλο τα χάνω. Εσείς τα χάνετε τα ψαλίδια σας, τα χάνετε, είμαι σίγουρη. Τη βελονίτσα μου την πετονιά, 3 μεγέθη θα τη βρείτε, είναι πάρα πολύ πρακτικό. Μπαίνω μέσα από το ένα θυλάκι που βρίσκω μπροστά μου στη σειρά για να το φτιάξω ωραία. Στερεώνω για να προχωρήσουμε. Να πω από εδώ. Θα μου στερεώσετε εσείς πολύ καλά, θα το περάσετε όσο πιο μέσα μπορείτε. Εγώ τώρα θα το περάσω λίγο και θα το κόψω για να μην μας ενοχλεί αργότερα όταν θα κάνουμε το ένωμά μας. Λοιπόν, έτοιμο, να το. Το αφήνω στην άκρη λοιπόν αυτό. Ο πάγκος μου σήμερα θα γίνει χαμούλης. Το 3,5 βελονάκι δεν το θέλουμε άλλο, το αφήνουμε στην άκρη. 4,5 και νήμα. Λοιπόν, θα βγάλω επάνω το έτοιμο κομμάτι και θα είναι ένα σχεδιάγραμμα για σας για να το κατανοήσετε λίγο καλύτερα, γιατί θέλω πραγματικά αυτή τη τσάντα, 4,5 θα πλέξω, είπαμε το νήμα είναι με 4 και 4,5, μπορείτε και με 5. Το νούμερο 4,5 είναι σε κίτρινο χρώμα για να ξέρετε της Handbrand, το κάθε βελονάκι έχει άλλο χρώμα για να μην μπερδεύεστε και κάθε φορά να διαβάσετε. Λοιπόν, πώς κάνουμε ένα οβάλ λοιπόν πλεκτό που μπορεί να γίνει καπάκι ή σώμα τσάντας. Καταρχήν εδώ έχουμε ξεκινήσει από μέσα, από εδώ. Βλέπετε? Αυτά εδώ τα πρώτα θα φτιάξουμε. Και θα δείτε πώς ανοίγουμε το πλεκτό έτσι. Και προχωράμε. Δεν πάμε έτσι και έτσι, είναι εδώ και προχωράμε και ανοίγουμε. Οι πρώτες 3-4 σειρές αν τις δείτε, μετά είναι πολύ εύκολο να το φτάσετε σε όποιο μήκος εσείς θέλετε. Θα μας ζητήσετε και το σχεδιάγραμμα αν χρειαστεί, αλλά πραγματικά θα δείτε ότι δεν χρειάζεται. Το αφήνω εδώ λοιπόν. Για να κάνω το συγκεκριμένο σώμα της τσάντας θα χρειαστεί να βάλω 12 γαϊτανάκια συν 1. Πάμε λοιπόν να τα βάλουμε. Είναι αυτά εδώ τα πρώτα, βλέπετε έτσι πλέκω, από εδώ. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, συν 1. Ένα κολπάκι εδώ για να μας βγει ομοιόμορφο είναι να προχωρήσουμε πίσω με άριχτα, αλλά κοιτάξτε που θα μπείτε. Το κανονικό άριχτο είναι εδώ. Σωστά. Να γυρίσετε λίγο το πλεκτό σας, να μου πάρετε αυτό εδώ τον εύρο. Εδώ. Βλέπετε, είναι εδώ το φυλάκι μου, το γαϊτανάκι, γυρνάω το πλεκτό μου και μπαίνω εδώ και κάνω το άριχτο. Και έτσι θα συνεχίσω για όλη αυτή τη σειρά. Εδώ, τον εύρο. Αν γυρίσετε λίγο πίσω τα γαϊτανάκια θα δείτε ότι έχουν ένα νεύρο ενδιάμεσα εδώ. Θα δείτε πόσο πιο ωραίο και αρμονικό βγαίνει το πλεκτό σας. Έχουμε λοιπόν 12 θυλάκια, άρα φτιάχνουμε 12 άριχτα σύνολο. Στο 11ο λοιπόν εδώ, αυτό είναι το προτελευταίο, προσέχτε με τι θα κάνω εδώ, βλέπετε, έχω κάνει τα 11, έχω αφήσει ένα τελευταίο. Θα βάλω ένα μάρκερ, γενικά θα χρειαστούμε 2-3 μάρκερ εδώ, θα βάλω διαφορετικό χρώμα γιατί θέλω να δείτε κάτι. Εδώ λοιπόν είναι το 11ο. Αν ακολουθήσω τα βήματά μου, να σας το βάλω στο σωστό σημείο, το βάλω εδώ κάπου. Λοιπόν, και πάμε τώρα. Στο 12ο θα βάλουμε 4 άριχτα στο ίδιο θυλάκι. Πάμε. 1. Ανοίξω το νήμα μου να μην σταματάω. Έχω βάλει 1. Δεύτερο άριχτο στο ίδιο θυλάκι, στο 12ο. Τρίτο άριχτο. Τέταρτο άριχτο. Πάμε τώρα.
συνεχίζω από εδώ κυκλικά. Εδώ θα πλέξω και θα βάλω ένα άριχτο. Τι θα κάνω λοιπόν? Θα βάλω και εδώ ένα μάρκερ. Έτσι, από ό,τι καταλαβαίνετε, διαχωρίζω τα ανοίγματα που έχω βάλει. Ένα είναι από εδώ. Σας το βάλω από πάνω για να μην μπερδεύεστε. Μισό λεπτάκι. Εδώ θα σας το βάλω. Εντάξει, έχουμε βάλει 4, 1, 2, 3, 4 και εδώ πάλι άλλο ένα και ξεκινάμε και κάνουμε άριχτα. Προχωράμε λοιπόν με ένα άριχτο και λογικά έχετε τώρα 11 φυλάκια και 11 άριχτα στη σειρά να φτιάξετε. Θέλω να μετρήσετε εδώ σωστά για να μπορεί να βγει σωστά και το πλεκτό σας όσο θα μεγαλώνει. Μπορείτε και να μετρήσετε για να είστε σίγουρες. Λοιπόν, εδώ είναι το τελευταίο για μένα. Ωραία, πάμε τώρα. Ξαναγυρνάμε κυκλικά το πλεκτό. Τι θέλω να κάνετε εδώ? Γυρνάμε το πλεκτό μας από εδώ και πάμε τώρα και συνεχίζουμε. Το βλέπατε τι έκανα? Δεν προχώρησα κυκλικά. Γυρνάω το πλεκτό μου και προχωράω πάλι πίσω όλο περιμετρικά και κυκλικά πια με front post βουβό όμως. Δηλαδή πιάνω το ένα θυλάκι εδώ και κλείνω. Μπαίνω στο επόμενο, στη μία γραμμούλα, front post, ας το πούμε βουβό, slip stitch στα αγγλικά, δείτε το εσείς πώς το ξέρετε. Εδώ πιάνω το ένα νεύρο από το θυλάκι και κλείνω βουβό. Εδώ. Παίρνω τη μία γραμμούλα από το θυλάκι και ολοκληρώνω περιμετρικά, ας το ονομάζουμε περιμετρικά γιατί δεν είναι ούτε κυκλικά ούτε ευθεία αυτό που κάνουμε ακριβώς, με ένα βουβό front post σε κάθε θυλάκι. Δεν βάζουμε ανοίγματα σε αυτή τη σειρά, θα κατανοήσετε τώρα γιατί σε λίγο. Λοιπόν, μην ξεχάσουμε κάποιο, μπαίνουμε εδώ κανονικά και πάμε περιμετρικά. Κάθε θυλάκι, ωραία. Ανοίξω και λίγο το βήμα μου. Και φτάνω εδώ. Λοιπόν, πάμε πάλι. Εδώ δεν συνεχίζουμε. Σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω το πλεκτό μου και πάω τώρα να κάνω τη σειρά με τα άριχτα. Βλέπετε εδώ με το front post δημιουργήθηκε μια γραμμούλα, βλέπετε? Πάμε λίγο, άριχτο κανονικά. Μπαίνω μέσα. Σε κάθε θυλάκι πιάνω ολόκληρο το θυλάκι πια.
Ένα άριχτο λοιπόν μέχρι να φτάσουμε στο οβάλ κομμάτι του πλεκτού μας. Στη γωνία, όπως θέλετε ας την ονομάσουμε. Λοιπόν, τι έχουμε φτιάξει εδώ με τα μάρκερ μας που είχαμε βάλει πριν. Ελάτε να το δείτε. Λοιπόν, δημιουργήσαμε 4 εδώ. Ένα εδώ που έχουμε βάλει το μάρκερ και ένα εδώ είναι σύνολα 6. 4, άρα είναι 6. Τα τελευταία εδώ στη γωνία. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Σε αυτά τα 6 θα βάλουμε ανοίγματα από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. Ας τα μετρήσουμε πάλι. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ξεκινάω λοιπόν. 2 άριχτα. Στα 6 θυλάκια που έχει η γωνία μας. Δύο άριχτα σε κάθε θυλάκι. Θα δείτε πώς ανοίγει σιγά σιγά το πλεκτό μας και ελπίζω να έχετε κατανοήσει πώς θα μεγαλώσει σιγά σιγά. Γίνονται λοιπόν 12 εδώ στη γωνία. Άλλο ένα εδώ. Λοιπόν, και συνεχίζουμε όπως κάναμε πριν τα άριχτά μας, μέχρι να ολοκληρώσουμε πάλι το τέλος του ημικύκλιου αυτού του περιμετρικού, όπως θέλετε ονομάστε το. Ένα άριχτο λοιπόν σε κάθε φυλάκι από εδώ και πέρα. Είπα να πάρετε πιο μεγάλο βελονάκι, γιατί αν δείτε με το βουβό που φτιάχνουμε τη μία σειρά, το νήμα γίνεται αρκετά σκληρό και δεν μπορείτε να πλέξετε εύκολα. Γι' αυτό το λόγο σας είπα και ένα νούμερο μεγαλύτερο βελονάκι. Γίνεται πολύ στα κάτω το πλεκτό αυτό, γίνεται πολύ ωραίο για καπάκι. Θα το δείτε στο τέλος, μόλις ολοκληρώσω το πιάνετε και θα το καταλαβαίνετε. Λοιπόν, φτάσαμε εδώ. Έχει αρχίσει και σχηματίζεται. Το επόμενο βήμα είναι να επαναλάβουμε τώρα τη σειρά με τα βουβά front post. Γυρνάμε το πλεκτό μας, δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι σε αυτή τη σειρά, μην το ξεχνάτε. Μπαίνουμε λοιπόν εδώ και πάρουμε το ένα θυλάκι, αυτό, από το μία γραμμούλα από το θυλάκι και κλείνουμε απευθείας. Είναι επανάληψη λοιπόν αυτές οι δύο σειρές. Η μία μόνο με βουβά χωρίς αυξήσεις, βουβά front post χωρίς αυξήσεις, και η άλλη σειρά είναι τα άριχτα και στη γωνία στο οβάλ που βάζουμε τις αυξήσεις μέχρι και να ολοκληρωθεί κιόλας βάζουμε. Αλλιώς δεν θα βγει αυτό το σχήμα που βλέπετε. Μπαίνουμε εδώ. Κάνω το ένα θυλάκι από το, βλέπετε το ένα νεύρο από το θυλάκι, παίρνω το νήμα και κλείνω απευθείας. Αυτή από μόνη της η σειρά το κάνει πάρα πολύ στα κάτω το πλεκτό μας. Έχετε αντιληφθεί, φαντάζομαι, ότι βάζουμε ανοίγματα από τη μία πλευρά. Η άλλη πλευρά μένει ευθεία.
Μόνο τη μία γραμμούλα, κλείνουμε με βουβό. Βλέπετε, έχει αρχίσει και κάτι γίνεται. Λοιπόν, τελειώσαμε και τη σειρά με τα front post βουβά και πάμε τώρα να κάνουμε τη σειρά περιμετρικά που θα έχει και τα ανοίγματα με τα άρεχτα. Εφόσον έχουμε τα άρεχτα λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και δείτε μου εδώ που θα μπούμε. Εδώ είναι το θυλάκι, μπαίνουμε λίγο πιο κάτω, αφήνουμε δηλαδή τη γραμμούλα, βλέπετε. Με το βουβό front post έχει μείνει αυτή η γραμμούλα που μας αρέσει να μείνει στο πλεκτό μας. Μπαίνουμε κάπου εδώ κάτω και κάνουμε τα άρεχτά μας. Εδώ. Ένα άρεχτο σε κάθε θυλάκι, βασικά κάτω λίγο από το θυλάκι. Πηγαίνει μόνο του το βελονάκι, βλέπετε, όχι εδώ, εδώ κάτω. Πάνω από τη γραμμούλα δηλαδή. Εδώ. Τώρα θα φτάσουμε να σας δείξω πάλι πως κάνουμε τα ανοίγματα στη γωνία και ποιο είναι το μοτίβο που δουλεύουμε μέχρι να ολοκληρώσουμε όλο το πλεκτό μας. Λοιπόν, ας μείνω λίγο εδώ για να το δείτε. Αν δείτε τα πρώτα μάρκερ που έχω πάρει εδώ και έχω βάλει είναι 6 θυλάκια. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Είχαμε βάλει από 2. Τα βλέπετε, φαίνονται κιόλας. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Έχουν γίνει λοιπόν 12 τα θυλάκια. Τι κάνουμε λοιπόν σε αυτή την περίπτωση και επαναλαμβάνουμε μετά σε κάθε σειρούλα πάνω κάτω το ίδιο. Λοιπόν, ας μετρήσουμε. Έχουμε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Βάζω εδώ πάλι ένα μάρκερ για να το δείτε καλύτερα εσείς. Εδώ έχω να κάνω ακόμα ένα άρεκτο, βάζω εδώ τα μάρκερ και γίνανε 12. Τι επαναλαμβάνουμε από εδώ και πέρα? Από τα 12, για να τα δω λίγο πάλι, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Σωστά. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα σε κάθε σειρά? Πάμε να τα ξαναπούμε λίγο. Εδώ στα 4 της γωνίας έχουμε 1, 2, 3, 4. Σε αυτά τα 4 και σε κάθε σειρά που μεγαλώνει το πλεκτό μας δεν θα βάζουμε αυξήσεις εμείς εδώ. Θα βάζετε λοιπόν από ένα άρεκτο. Που σημαίνει αν εδώ έχουμε 12 θελάκια μείον 4 μένουν 8. Που σημαίνει 4 από εδώ και 4 από εδώ. Σε κάθε πλαϊνή σειρά δεξιά και αριστερά θα βάζουμε 2 αυξήσεις. Δηλαδή 2 αυξήσεις που θα τις μοιράζουμε αναλογικά. Πάμε να δούμε την πρώτη σειρά και θα σας εξηγήσω τι θα κάνουμε και τις υπόλοιπες. Λοιπόν, έχω ακόμα ένα με ένα άρεκτο μέχρι να φτάσω στο πρώτο μου θυλάκι. Ξεκινάω με ένα άρεκτο. Έχω 4 λοιπόν στο πλάι. Θα βάλω ένα άρεκτο εδώ, 2 άρεκτα στο επόμενο. Έχει 4 το πλάι, έτσι. Άρα θα πάω ένα άρεκτο, 2 άρεκτα για να προσθέσω τις 2 αυξήσεις που χρειάζομαι. Ένα άρεκτο εδώ. Σας το βγάλω εγώ μετά το μάρκερ, μην αγχώνεστε. Και ένα άρεκτο εδώ. Τα 4. Προσθέσαμε λοιπόν 2 αυξήσεις. Σε αυτή τη σειρά πάει ένα άρεκτο, 2 άρεκτα, γιατί είναι 4 τα θυλάκια. Όσο μεγαλώνει το πλεκτό, εσείς πάλι στο πλάι θα προσθέτετε 2 αυξήσεις. Που σημαίνει, αν έχετε 6 θυλάκια, θα πηγαίνετε αναλογικά. 2 άρεκτα θα αφήνετε 2 θυλάκια από ένα άρεκτο και πάλι 2 άρεκτα και αναλογικά πάλι μέχρι να γίνουν 8 στο πλάι, μπορεί να γίνουν 10 στο πλάι. Όσο μεγαλώνετε, εσείς θα προσθέτετε 2 αυξήσεις αναλογικά. Τα 4 λοιπόν της γωνίας θα κάνουμε από ένα άρεκτο, γιατί δεν θέλουμε να γίνει πολύ μυτερό. Εδώ και πάλι στο πλάι της αυξήσεις μας. 2 αυξήσεις λοιπόν, και εφόσον έχουμε 4 θυλάκια θα βάλουμε ένα με 2 άρεκτα, ένα μονό. 2 άρεκτα εδώ λοιπόν,
πλάι, ένα άρρηκτο στο επόμενο, 2 άρρηκτα στο τρίτο, και ένα άρρηκτο στο τελευταίο. Λοιπόν, και συνεχίζουμε με ένα άρρηκτο σε κάθε θυλάκι μέχρι να ολοκληρωθεί το περιμετρικό μας πλεκτό. Θα σας βάλω άλλο ένα εδώ, το τελευταίο. Και τι έχουμε τώρα? Τη σειρά με το front post βουβό. Τι σημαίνει? Γυρνάμε το πλεκτό μας πάλι, δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι εδώ, πιάνουμε τη μία εδώ γραμμούλα από το θυλάκι και κλείνουμε το βουβό απευθείας. Και αυτό περιμετρικά το κάνουμε όλη τη σειρά. Κάνουμε τη μία γραμμούλα από το θυλάκι, η πίσω, δηλαδή αυτή που συναντάμε μπροστά μας όπως πλέκουμε, έχει 2, παίρνουμε νήμα και κλείνουμε απευθείας. Εδώ. Με αυτόν τον τρόπο γίνεται και λίγο πιο σκληρό το πλεκτό μας, λίγο πιο στα κάτω. Και λίγο τα νήματά μου. Περιμετρικά λοιπόν δουλεύουμε συνέχεια. Από ό,τι καταλάβατε, η μία σειρά έχει ανοίγματα από εδώ και πέρα στο πλάι και μία είναι μόνο, η μία σειρά είναι λοιπόν τα ανοίγματα προχωρώντας πάντα περιμετρικά και μία σειρά είναι το front post βουβό. Αυτό που θέλω απλά να καταλάβετε καλά είναι πού βάζουμε τις αυξήσεις στη σειρά με τις αυξήσεις. Μοιράζουμε τις 2 αυξήσεις που πρέπει να βάζουμε κάθε φορά στα σωστά σημεία. Θα σας δείξω και ένα κολπάκι για να το βρίσκετε εύκολα. Λοιπόν, εδώ. Βλέπετε τι ωραία που καλύφθηκε αυτό. Ήθελα να το βγάλω κιόλα γιατί το χρειαστούμε. Λοιπόν, ήρθε η σειρά λοιπόν που θα κάνουμε με τα άρρηκτα. Τι κάναμε τώρα? Εφόσον είχαμε 12 και προσθέσαμε από 2 στο πλάι, πόσο φτάσαμε? 12 και 4 είμαστε στα 16. Εντάξει, τι μετράμε λοιπόν? Από εδώ θέλουμε 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Θα το βάλω εδώ λοιπόν. Θα βγάλω και αυτό κάθε φορά, θα το βγάζετε, αν θέλετε βάζετε καινούρια, ό,τι σας βολεύει εσάς. Ξαναμετρήστε και άλλη μία φορά και δεν είναι εύκολο να μπερδευτείτε. Εφόσον προσθέτετε 2 και 2, δηλαδή κάθε φορά προσθέτετε 4 θυλάκια, σημαίνει ότι κάθε φορά θα σημειώνετε σε ένα χαρτάκι ότι πριν είχατε 12, προσθέσετε 4 για ένα 16, τα 16 συν 4 θα γίνουν 20, καλά τα λέω, και μεγαλώνοντας κάθε φορά 4. Το μοτίβο είναι εύκολο, μη στεναχωριέστε. Λοιπόν, πάμε όμως να κάνουμε πάλι τη σειρά αυτά με τις εξήσεις που είναι τα άρρηκτα, που σημαίνει σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάω πάλι το πλεκτό μου, εφόσον έχω βάλει σωστά τα μάρκερ μου, θα μου βγουν και ωραία και τα τέτοια που πρέπει να κάνω, τις αυξήσεις μου. Λοιπόν,
Μπαίνω εδώ, λίγο πιο κάτω, βλέπετε πιο πάνω από τη γραμμούλα και πιο κάτω από το θυλάκι. Εκεί γίνεται το άριχτο. Βλέπετε, λίγο πιο πάνω από τη γραμμούλα και κάτω από το άριχτο, από το θυλάκι του. Κάτω από το θυλάκι του μάλλον, συγγνώμη κορίτσια. Από ένα άριχτο. Ανοίξω νήμα γιατί θα το χρειαστούμε αρκετά εδώ τώρα. Ωραία. Θα σας πηγαίνει μπούσουλα η γραμμούλα που δημιουργείται από το βουβό εδώ, βλέπετε. Εσείς θα πηγαίνετε λίγο πιο πάνω από τη γραμμούλα. Πάμε τώρα να κατανοήσουμε πάλι τι κάνουμε. Τι θέλουμε να είναι σταθερό. Τα 4 θυλάκια εδώ, 1, 2, 3, 4, θα είναι μόνο με μονά, με ένα άριχτο. Δεν βάζουμε εδώ αυξήσεις ποτέ για να μην γίνει μητερό. Άρα έχουμε 1, 2, 3, 4. Πόσα θυλάκια είπαμε ότι έχουμε? 16. Αφαιρώντας τα 4, πόσο μας μένουν αγόρια μου? 12. 12. Άρα σημαίνει ότι έχουμε 6 από εδώ θυλάκια και 6 από εδώ. Έχουμε λοιπόν 6 θυλάκια στο πλάι και πρέπει να μοιράσουμε 2 αυξήσεις. Τι θα κάνουμε λοιπόν? Ένας μπούσουλας είναι να ξεκινήσετε με ένα άριχτο, να βάλετε το διπλό σας, να αφήσετε 2, να βάλετε στο επόμενο και να σας βγουν. Ένας άλλος μπούσουλας είναι να πάτε και να βάλετε τα διπλά πάνω από εκεί που τα είχατε βάλει. Είναι πολύ εύκολο. Από κάτω λοιπόν έχουμε 2. Θα πάτε λοιπόν και θα βάλετε εδώ 1 και το επόμενο διπλό μας είναι εδώ. Βλέπετε? Χωρίς να μετράτε. Καλό είναι όμως να μετράτε κιόλας για να μην χάσετε τα θυλάκια και κάνετε κάποιο λάθος. Που σημαίνει, ξεκινάω με ένα άριχτο. Προσέχτε με, εδώ έχω κάνει το διπλό μου, πάω και κάνω και εγώ το διπλό μου πάλι εδώ. Θα το βγάλω αυτό για να μην σας μπερδέψει πάλι και μου πιαστεί, τώρα που φτάσαμε. Εδώ θα κάνω το διπλό μου, στο δεύτερο, που σημαίνει μετά, έχω ένα άριχτο στο επόμενο και ένα ακόμα άριχτο στο επόμενο. Και μετά το διπλό μου ξανά, πάει και μόνο του, βλέπετε, πάνω σχεδόν από το κάτω διπλό άριχτο που είχαμε βάλει είναι. Εδώ λοιπόν 2 άριχτα. Και εδώ ένα άριχτο. Μετρήστε για να είστε σίγουρες, ναι. Πάμε τώρα, έχουμε στην κορυφή τα 4, 1, 2, 3, 4. Κάνουμε από ένα άριχτο εδώ. Πάντα αφήνουμε τη γραμμούλα από κάτω, να το θυμάστε. Αυτό το κυματάκι που δημιουργείται. Αυτό εδώ εννοώ, να φαίνεται. Και μπαίνουμε λίγο πιο πάνω από αυτή τη γραμμούλα. 3. Και έχουμε άλλο ένα. Τι έχουμε εδώ τώρα πάλι? Έχουμε τα υπόλοιπα. Είπαμε 8, 1, 2, 6, ναι συγγνώμη, τα 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε πάλι να τα μοιράσουμε. Εδώ είναι το διπλό. Βλέπετε που είναι το διπλό μαζί? Εδώ θα βάλω πάλι διπλό εγώ. Είναι μια πάρα πολύ ωραία συμβουλή αυτή και θα δείτε πόσο ωραίο θα βγει το μοτίβο σας. Στο επόμενο θα βάλω ένα άριχτο και στο επόμενο ένα άριχτο και κοιτάξτε πόσο ωραία βγαίνει. Πάλι έχω διπλό, που σημαίνει εδώ θα βάλω το διπλό πάλι. Άρα με αυτόν τον τρόπο πρόσθεσα πάλι από 2 αυξήσεις, αλλά ισομετρικά και ωραία. Μετά έχω άριχτα. Είναι ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Ας το βγάλω πάλι αυτό και θα πάω πάλι να μετρήσω. Εσείς θα σημειώνετε και σε ένα ωραίο χαρτάκι. Να θυμάστε ότι η από κάτω σας σειρά είχε 16 είπαμε θυλάκια. Πριν προχωρήσω λοιπόν τη σειρά μου, τι θέλω? Θα ξαναβάλετε τα μάρκερ. Αυτή τη στιγμή είχαμε 16 θυλάκια, το θυμάστε, από κάτω πριν πλέξουμε. Προσθέσαμε 2 και 2, 16 και 4, 20. 20 κάνει. Μετράμε λοιπόν 20 θυλάκια. Και θα βάλουμε τα μάρκερ στην άκρη των 20 για να είμαστε σίγουροι, στο πρώτο και στο 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Εδώ λοιπόν βάζω 1. Εδώ βάζω 1. Μη σας πειράζει που πάει λίγο όχι η ίδια φορά, γιατί είναι κάθε φορά το πλέξιμο. Γιατί είναι ο σπιράλ. Λοιπόν, τα βάζω για να είμαι ασφαλής και προχωράω το πλέξιμό μου κανονικά. Ολοκληρώνω τη σειρά μου με ένα άριχτο. Εδώ. Είπαμε λίγο πιο πάνω από τη γραμμούλα μπαίνουμε και κάνουμε αυτό το άριχτο για να βγει ωραίο το πλεκτό μας. Ωραίο θα γίνει. Να σας πω την αλήθεια, αγχώθηκα κι εγώ λίγο πώς θα σας το δείξω. Αλλά αν καταλάβετε το μοτίβο, θα μπορείτε να κάνετε και μόνοι σας όσο οβάλ θέλετε ένα καπάκι ή ένα πλεκτό. Εγώ εδώ αποφάσισα να γίνει λίγο στρογγυλεμένο. Φανταστείτε ότι αν εσείς προσθέτατε εδώ ανοίγματα, θα μπορούσατε να το κάνετε πιο μυτερό. Λοιπόν, είναι η σειρά με τα βουβά. Θα σας το κάνω άλλη μία σειρά, ώστε να κατανοήσετε ακόμα καλύτερα. Η σειρά με τα βουβά δεν σηκώνουμε γαϊτανάκι. Μπαίνουμε στο μισό βουβό, εδώ, στο μισό θυλάκι. Πιάνουμε τη μία γραμμούλα. Εδώ. Και κάνουμε όλοι περιμετρικά ένα βουβό front post. Εδώ. Το πάω λίγο γρήγορα αυτό για να σας προχωρήσω στο επόμενο με τις αυξήσεις. Αν βάλετε σωστά τα μάρκερ σε κάθε σειρά, θα δείτε πόσο εύκολο θα βγει. Προχωράμε. Εδώ. Λοιπόν, και πάμε τώρα, τελειώσαμε, να ξεκινήσουμε πάλι τη σειρά που έχει τα άριχτα και τις αυξήσεις τις καινούριες. Σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι, γυρνάμε το πλεκτό μας, έλα εύκολο είναι κορίτσια, φαίνεται στην αρχή κάπως μπίζιλο. Λοιπόν, μπαίνουμε μέσα, πάνω από τη γραμμούλα και κάνουμε άριχτα. Ένα άριχτο σε κάθε, ας το πούμε, θυλάκι, γιατί μπαίνουμε λίγο πιο κάτω από το θυλάκι, μέχρι να φτάσουμε στα σωστά βαλμένα μάρκερ που έχουμε βάλει. Αυτό θέλω λίγο να μου προσέξετε μόνο. Λοιπόν, για πάμε πάλι. Φτάσαμε εδώ, κάνουμε άλλο ένα. Εδώ. Τσεκάρετε πάλι ότι σίγουρα έχετε τα 20 θυλάκια που συζητήσαμε στην κάτω σειρά. Τι έχουμε πει λοιπόν, προσθέτουμε σε κάθε σειρά 2 αυξήσεις. 2 στο πλάι και άλλες 2 εδώ στο άλλο πλάι. Εδώ πάντα τα 4 είναι μονά. Το ξαναλέω και το ξαναλέω. Από ένα άριχτο σημαίνει μονό. Τι κάνουμε εδώ τώρα, έχετε 2 λύσεις. Ή πηγαίνετε εκεί που έχετε βάλει τα από κάτω 2, δείτε λίγο, έχω εδώ 2 άριχτα και έχω και εδώ. Που σημαίνει, έχω να κάνω εδώ ένα άριχτο.
προσπαθήσει να το βγάλω πια γιατί δεν θα σας βοηθάει να βλέπετε. Έκανε τη δουλειά του. Ένα άριχτο εδώ. Άλλο ένα άριχτο εδώ. Και πάω από πάνω από εδώ να κάνω τα 2 άριχτα. Ορίστε. Πάει η πρώτη αύξηση που χρειάζεται. Πώς συνεχίζω? Μέχρι να φτάσω εδώ πάλι έχει άριχτα. Ένα άριχτο, ένα άριχτο. Πάμε να το κάνουμε. Ένα άριχτο και εδώ θα βάλω πάλι 2 άριχτα. Θέλω να αφήσω τα 4, 1, 2, 3, 4 που σημαίνει έχω ακόμα ένα άριχτο ή μετράω αλλιώς που σημαίνει αν είχα 20, μείον 4 μας κάνει 16 που σημαίνει είναι 8 από εδώ πριν κάνω τις αυξήσεις και 8 από εδώ. Όπως σας βολεύει εσάς θα το κάνετε. Λοιπόν, 1, 2, 3, 4, άρα κάνω από ένα άριχτο και εδώ, ένα άριχτο ακόμα στο επόμενο, ένα άριχτο και στο επόμενο, ένα άριχτο στο επόμενο. Για πάμε να δούμε πάλι στο πλάι τις αυξήσεις. Κοιτάμε πάλι που έχουμε βάλει τα 2. Έχουμε βάλει εδώ και έχουμε βάλει και εδώ, που σημαίνει έχουμε ακόμα να κάνουμε εδώ από ένα άριχτο, βλέπετε? Ένα άριχτο εδώ, άλλο ένα άριχτο εδώ και πάω να βάλω την αύξησή μου εδώ, πάνω από τα 2 που είχα βάλει από κάτω. 2. Προχωράω με ένα άριχτο, με άλλο ένα άριχτο, φτάνω εδώ που είναι τα διπλά μου, βάζω 2. Βλέπετε και προχωράω με ένα άριχτο μετά. Είναι πολύ εύκολο. Λίγο να καταλάβουμε το μοτίβο του είναι το θέμα. Το βγάζω και αυτό γιατί προχωράω με ένα άριχτο. Κάνω ακόμα ένα για να σας πω τι θέλω. Τι σημαίνει τώρα? Είχα 20 θυλάκια. Είχα. Συν 4 είναι 24. Είναι λογικά αν μετράμε σωστά. Το τελευταίο μου ήταν εδώ. Όχι, αυτό δεν είναι αυτό, είναι αυτό. 1, 2, 3, 4. Ας το βάλω κιόλας εδώ για να μην μπερδευτείτε. Μπορείτε να το βάζετε απευθείας ώστε να θυμάστε και να μην μπερδεύεστε που θα τα βάλετε. Έχουμε 24 λοιπόν. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Αυτό είναι, κορίτσια. Προχωράμε με την ίδια λογική μέχρι να προχωρήσουμε όλο το πλεκτό μας και να φτάσουμε στο μέγεθος που εμείς θέλουμε. Όπως σας είπα, είναι ένα ιδανικό καπάκι το συγκεκριμένο μπορεί να γίνει ή πλεκτό. Να σε εξηγήσω εδώ στο έτοιμο. Οπότε βλέπετε πόσες σειρές διπλές έχω κάνει. Για να μην σας μπερδεύω. Δηλαδή, έχουμε κάνει πέρα από την πρώτη σειρά που βάλαμε τα 4-4, δείτε από μόνοι σας μετράτε 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 σειρές με ανοίγματα στο πλάι, που σημαίνει 9 σειρές με το front post βουβό και 9 σειρές με τα ανοίγματα και τα άριχτα. Για μένα αυτό είναι το ιδανικό για το συγκεκριμένο. Με το νήμα την καρδούλα μου έφτασε σύνολο και έγινε 22 εκατοστά ύψος, το μέγεθος που μου αρέσει για την τζαντούλα μου. Το φάρδος μου έφτασε στα 26 εκατοστά, εδώ φυσικά είναι τελειωμένο και με το άριχτο. Εσείς φυσικά μπορείτε να το κάνετε ακόμα πιο μεγάλο αν θέλετε. Να σας δείξω και το δεύτερο εδώ κομμάτι που δεν έχει γίνει το άριχτο, πώς φαίνεται. Αυτό θέλω να καταλάβετε. Εδώ λοιπόν είναι τελειωμένη και η τελευταία σειρά, τη βλέπετε? Και από εκεί και πέρα αυτό που μένει να κάνουμε είναι το περιμετρικό άριχτο για να ισιώσει και κάτω και να μπορεί να ενωθεί σε όποιο σημείο εμείς θέλουμε. Ειδικά για το πλαϊνό τώρα, τον περιμετρικό πάτο που θέλουμε. Συνεχίζουμε λοιπόν από εδώ. Μπαίνουμε εκεί που πρέπει, όπου πρέπει για να βγει σωστά το περιμετρικό άριχτο, βλέπετε. Ωραία, ωραία. Ούτε να σφίξει πολύ, ούτε να αφήνουμε κενό, ούτε να μας βγει πιο στενό, ούτε πιο χαλαρό. Που σημαίνει μπαίνετε κάπου όπου εσείς βρίσκετε ότι είναι θετικό να μπείτε, αρμονικό να μπείτε.
Εδώ. Πιάνω και αυτό για να μην κάνει μεγάλη τρυπούλα εκεί στο τέτοιο. Ορίστε. Μικρά κολπάκια. Προχωράμε λοιπόν με αυτό γύρω-γύρω και φτάνουμε ή περιμετρικά όλο ή κάνετε μόνο αυτό το κομμάτι. Ό,τι εσάς σας αρέσει. Αν κάνετε και εδώ θα μεγαλώσει και λίγο παραπάνω κατά 1 πόντο. Αυτό θα είναι το αποτέλεσμα εδώ. Εδώ εγώ έχω κάνει μόνο σε αυτό το σημείο και έχω πάει και έχω ενώσει πίσω. Λοιπόν, πάμε τώρα να δούμε όμως λίγα ακόμα κομματάκια της τσάντας και πώς στείνεται. Είναι σημαντικό. Σε αυτό το σημείο θα ανατρέξετε στις σφόδρες και θα πάτε στο κομμάτι που είναι για τα ίσια πλεχτά μας. Εμείς εδώ αποφασίσαμε να βάλουμε τη σάλπα. Βλέπετε ότι την κόψαμε στο μέγεθος που χρειάζεται. Ανατρέξτε λοιπόν, είναι το αυτοκόλλητό μας, ανατρέξτε μέσα στο βίντεο τις σφόδρες και αυτά για να δείτε πως μπαίνουν τα αυτοκόλλητα, η σάλπα, η φόδρα του και όλα τα υπόλοιπα. Και μας έχει μείνει λοιπόν το ένομα και η ωραία η φουντίτσα του που φτιάχνουμε μετά εδώ μπροστά και το φερμουαράκι. Το φερμουαράκι δεν είναι δύσκολο, κορίτσια, δείτε το λίγο για να καταλάβετε πριν ενώσω, για να δείτε λίγο τα δερμάτινα. Με τον ίδιο τρόπο και την ίδια λογική που δουλεύουμε πάνω στο πλαϊνό αυτό, το ίδιο κάνουμε και εδώ. Κάνουμε τα άριχτα, τα βλέπετε? Για να μπορεί να ενωθεί με τη βελόνα μπετονιά, είναι κλασική μέθοδος Handybrand για να κάνουμε ωραίες ενώσεις. Με τον ίδιο τρόπο που σας έδειξα στην αρχή του βίντεο τα άριχτα εδώ, 2 άριχτα, τον ίδιο τρόπο θα μου κάνετε και εδώ, από 2 άριχτα. Θα το χρειαστείτε στο τέλος αυτό φυσικά. Ένας τρόπος λοιπόν για να ενώσουμε εδώ ωραίος είναι, εννοείται το ίδιο νήμα που πλέκαμε, εννοείται την ωραία μας τη μπετονιά, βάζουμε αρκετό νήμα και πάμε να ενώσουμε τώρα το ωραίο μας το πλαϊνό το ένα και μετά θα ενώσετε και το άλλο με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Ένας τρόπος είναι να βάλουμε αυτό εδώ, να βρούμε τη μέση του, θα το κάνω κάπως αλλιώς για να σας βρω τη μέση, θα γυρίσω εδώ, βρίσκεται το μεσαίο αυτό θυλάκι, εδώ, πάνω κάτω μεσαίο, δεν σημαίνει ότι αν είναι και λίγο δεξιά ή αριστερά πειράζει. Το ίδιο κάνουμε και εδώ, αν και αυτό πάει μόνο του, βλέπετε, το γυρίζουμε ωραία, έχει μπει ήδη η σάλπα φυσικά και η φόδρα για σας, το ισιώνετε, μου βάζετε και εδώ ένα μάρκερ να είστε σίγουρες, γυρνάτε το πλεχτό σας και δείτε λιγάκι με τον κλασικό τρόπο που ενώνουμε και τη βελόνα μπετονιά. Εδώ. Θα βάλω λοιπόν, θα πιάσω το ένα θυλάκι από εδώ, το άλλο θυλάκι από εδώ, θα αφήσω αρκετή κλωστούλα για τη μία πλευρά και θα πάω στην άλλη. Οι βελονιές που κάνουμε είναι πολλές, σας έχω δείξει διάφορους τρόπους. Είναι τι σας αρέσει κάθε φορά, είναι τι σας ταιριάζει στη τσάντα, τι ταιριάζει στο νήμα. Εγώ εδώ θέλω να πιάσω το μισό θυλάκι από ό,τι βλέπετε. Αυτό, για να δείχνει λίγο πιο μαζεμένο, ας το πούμε. Πιο κρυφή βελονιά, όπως ονομάζεται. Θα προχωρήσετε λοιπόν με τον ίδιο τρόπο. Ας πω εδώ. Προσοχή να μην πιάσετε τις κλωστούλες από το νήμα όπως την πάτησα εγώ εδώ. Το είδατε? Το είδατε. Λοιπόν, πάμε. Και προχωράει κανονικά όπως ενώνουμε τα πλαϊνά. Αυτό είναι το εύκολο, βλέπετε. Θα προχωρήσει από εδώ, θα φτάσει και θα γίνει αυτό εδώ το κομμάτι. Εγώ λέω να μην φάμε άλλο χρόνο με να σας δείξω το ένομα. Έχουμε δει πάρα πολλά ενώματα. Το επόμενο βήμα θέλω να σας το δείξω πάνω στην έτοιμη. Όπως να σας πω κάτι, δεν είδαμε καθόλου πώς θα κάνουμε αυτή την ωραία φουντίτσα. Για πάμε λίγο να δούμε και εδώ κάτι ωραία κολπάκια. Θυμάται κανείς πόσο κόψαμε το νήμα για τη φουντίτσα? 20 εκατοστά νομίζω. Λογικά. Για να δω. Για να δω λιγάκι. Νομίζω γύρω στα 30 πρέπει να έχουμε κόψει. Που σημαίνει, αφήνω αυτό στην άκρη. Θα δείξω λιγάκι πρώτα τη φουντίτσα. Θα πάτε και θα κόψετε περίπου 30 εκατοστά και 35 να τα κόψετε, δεν έχει σημασία. Θα κόψετε το πρώτο. Σιγά το δύσκολο. Και θα πάτε και θα κόψετε ίδια πάρα πολλά. Εγώ θα σας κόψω τώρα 2-3. Αν βγει πιο μακριά, πάτε απλά και τα κόβετε από κάτω. Τόσο απλά. Βλέπετε? Ανοίγετε, είναι με το ίδιο το νήμα. Εδώ, πείτε ότι βγάζουμε πάρα πολλά. Μην σας πω 30, 40 τέτοια. Όσο πιο μεγάλη θέλετε να την κάνετε. Και
και πιο φουντωτή, ας το πούμε. Βλέπετε, τα περνάμε από εδώ πάνω με ένα θυλάκι, δηλαδή όλη η δουλειά γίνεται ότι αυτό γίνεται διπλό, εδώ, με αυτόν τον τρόπο. Μπορείτε να τα περάσετε αν θέλετε και από μέσα ένας άλλος τρόπος, αλλά πρέπει να είναι πάρα πολλά, το καταλαβαίνετε. Και πάμε και πιάνουμε εδώ με δεύτερο νήμα και δένουμε. Δεν είναι δύσκολο και νομίζω ότι δεν πρέπει να φάμε το χρόνο μου να σας δείξω πόσα πολλά τέτοια κομμάτια μπορείτε να κόψετε. Βλέπετε εδώ, δείτε λιγάκι την τζαντούλα. Καθίστε να τη φέρω μπροστά μου για να τη δείτε. Η καμαρίτσα αυτή λέγεται κλοέ καμάρα, μπαίνει από πίσω και μία ασφάλεια που σημαίνει πριν ράψετε τη φόδρα στο πάνω σημείο θα την περάσετε από μέσα την ασφάλεια όπως τα περνάμε πάντα τα πράγματα και εδώ κάτω μπορεί να βάλετε φουντίτσα, μπορεί να βάλετε δερμάτινη φουντίτσα, μπορεί να βάλετε σουέτ φουντίτσα, από όλα έχουμε ούτως ή άλλως. Λοιπόν, το φερμουαράκι δείτε το λιγάκι εδώ, είναι είπαμε το δερμάτινο, μπαίνει πολύ εύκολα σε όλες τις τσάντες, βλέπετε. Πάτε και το ράβετε με τον ίδιο τρόπο που είδαμε. Κάνουμε τα άριχτα εδώ όπως έχουμε δείξει από 2 άριχτα. Τίποτα δύσκολο σε αυτή τη τσάντα. Μπορείτε το γλωσσάκι να το αφήσετε απ' έξω ή να το βάλετε μέσα. Τα γλωσσάκια είναι για να μπορεί να μπαίνει και σε μεγαλύτερη τσάντα. Τα μεγέθη που μπορείτε να βρείτε είναι πολλά. Εντάξει κορίτσια, είναι όμορφη. Έτσι, είναι η Γκρέκα. Είναι η. Δεν ξέρω, μου άρεσε το όνομα Γκρέκα. Λοιπόν, έχει και ωραίο χρώμα. Δεν είναι μια ομορφιά? Έλα, περιμένω πώς και πώς να τη δω και από εσάς, ειλικρινά θα περιμένω με πολύ πολύ χαρά. Να τη δώσουμε αγόρια μου giveaway, την Γκρέκα, να τη δώσουμε λένε τα αγόρια μου. Τους αρέσει πολύ από ό,τι κατάλαβα. Λοιπόν, giveaway και η Γκρέκα η τσάντα μας με το πλαϊνό πάτο και το ωραίο αυτό oval σχέδιο. Θα κάνετε σχόλιο σε αυτό το βίντεο, εγγραφή εκεί στο κανάλι, χωρίς εγγραφή δεν γίνεται να πάρετε μέρος. Και θα γίνει η κλήρωση αναβδομάδα περίπου, γίνονται οι κληρώσεις για κάθε βίντεο που ανεβαίνει κάθε εβδομάδα, κάθε Δευτέρα βασικά έχουμε αποφασίσει και ανεβαίνουν. Λοιπόν, εγώ είμαι η Κατερίνα, είναι το κανάλι της Handybrand, δείτε όλα τα kit υλικών της Γκρέκα κάτω εδώ στο link, θα δείτε πολλά link από κάτω που γράφουμε, δείτε και το βίντεο για τις φόδρες που σας είπα. Σας φιλώ, θα σας δω στο επόμενο βίντεό μας. Φιλιά πολλά, γεια σας!